αυτό το κείμενο σε θυμίζει κάτι. Σε Οδηγός λεωφορείου, Να δεις. Τα ωραία έγκρι το πρωί. Έλα να νιώσεις την η ζωή. Όλα τα ωραία μέχρι το πρωί. Για να μην πάει εδώ πέρα. Δεν πάει μες στη μερίδα. Γι' αυτό εγώ το παίρνουμε. Μπέλη πουλάει. Ωραίος. Δεν γίνεται κλειστρά. Μπόμπα τεράστια διπλή μερίδα. Κρύωζα εκεί πέρα και το τζάι μπαίνει ο κάθε μαλάκα, το κάθε άλλο, το κάθε έτσι. Τι να κάνω. Μπόμπα, να πάω διάσου. Χάι. Χολυστερίνη, καλκόν. Βέβαια πήρα εγώ δύο μεγάλες. Η δεύτερη είναι το τόνι. Δεν θέλουμε, ευχαριστούμε. Για άλλη φορά που θα έχουμε λεφτά πάνω μας. Να μας όλοι απλήρωτοι. Γεια μάρε. Τσιν τσιν. Για να καλή χρονιά. Πάντα τέτοια το 26. Μπόμπα εδώ, Είναι Γιολάμπρος. Είναι Γιολάμπρος. Φυλάνε την απόδειξη. καλή όρεξη. Κάνατε καλή μας όρεξη, δε. Μπόμπα, Να είναι κλειστά την Παρασκευή. Βρίσκεται στο πίσω δωμάτιο. Η αστυνομική σε κάποιον αντιχειρά της, ούτε καν βρετανική προφορά. Τους μιλούσε φιλικά και ήρεμα, ήταν σχεδόν σίγουροι πως δεν επρόκειτο για το άτομο.